Έλα. Τι κάνεις Καλωδία, είσαι καλά? Έχεις κάτι να πεις για τη Μακεδονία, να δώσεις χαιρετίσματα κάπου? Χαιρετισμούς σε όλα τα παιδιά, σε όλα τα κορίτσια που με βλέπουν. Είμαι μια καλή κοπέλα. Σας αγαπάω όλους. Αλλά να μην παρεξηγείτε γιατί ήμουν από το 2 έτσι. Εντάξει, γιατί δεν θα γνωρίζεις καθόλου. Άντε, γεια σου. Η Κλαούντια, παιδιά, την έχετε δει. Είναι ένα μανεκέν. Δεν την παρεξηγούμε καθόλου. Πραγματικά έχετε ένα στυλ φοβερό σαν γυναίκα. Έχει γίνει 2 μέτρα, παιδιά, πραγματικά. 2-10. Είναι θαύμα από το Θεό. Έτσι λέει, μόνη της. Είναι από τη φύση μου. Από τη φύση. Έχει γεννηθεί έτσι η γυναίκα. Της αρέσει να εκφράζει όπως θέλει. Θέματα, είμαι αληθινά. Ευχαριστούμε πολύ, γεια σας. Πραγματικά έχεις γίνει ωραίο κόμματο. Να είστε καλά. Άντε, χαιρετούμε. Να είστε και καλό Πάσχα. Γεια σας, γεια Θα τα σας. πούμε. Να τα πούμε. Αεριτίδη να έχει. Άμα το δεν το άλλο, το λέει. Το μαγικό και αυτό. Δηλαδή, ήσουν τι φράση. Κανάρο κάτι. Πραγματικά μας είπε ότι δεν έχει ούτε μια ερωτήδα. Τι κάνεις. Κλαούντι. Σου το πω τελειώσει Κλαούντι.